Το ρέμα αυτό κατεβαίνει από την Πάρνηθα και είναι αυτό που περνάει, έρχεται σε επαφή με το δυτικό όριο του Χιτά Φιλής. Αυτό φαίνεται και στην εικόνα που έχει σταλεί. Είναι δηλαδή αυτό που οι μελετητές των κατά καιρούς μελέτων περιβαλλοντικών επιπτώσεων του Χιτά δεν το έβλεπαν, όπως δεν το έβλεπαν και τα κρατικά όργανα που έβγαζαν τις οικίες εγκρίσεις περιβαλλοντικών όρων. Δεν το είδε ούτε η εισαγγελική αρχή που ενήργησε την έρευνα για τη μηνυτήρια αναφορά των κομμουνιστών, περιφερειακών και δημοτικών συμβούλων με τη λαϊκή συσπήρωση, παρόλη την εκτενή αναφορά που είχαμε. Άρα λοιπόν, παρά το ότι έρχεται και επικαλείται η ΜΠΕ, τέλος πάντων, ότι σύμφωνα με το ρυθμιστικό, το συγκεκριμένο, τα δύο ρέματα χαρακτηρίζονται ιδιαίτερου περιβαλλοντικού ενδιαφέροντος και χρήζουν προστασίας κτλ., εμείς επισημαίνουμε ότι η μελέτη αυτή κάνει το ίδιο, ξεχνάει δηλαδή με τη σειρά της την ύπαρξη του Χιτά, ακόμα και όταν αναφέρεται στην ανάγκη και τα μέτρα οικολογικής προστασίας του ρέματος, λοιπόν, που είναι πολύ σοβαρή υπόθεση αυτή για να την ξεχνάμε και να λέμε ότι προστατεύουμε την οικολογική προστασία. Πρώτη παρατήρηση, λοιπόν, η ΜΠΕ δεν προβλέπει κανένα μέτρο ώστε τα απορρέοντα από τη χωματερή εξαιρετικά επικίνδυνα βροχοστραγγίσματα να μην αναμειγνύονται με τα νερά του ρέματος και να ρυπαίνουν τις περιοχές παρακάτω. Αυτό είναι και το βασικότερο. Θα έπρεπε να προβλέπεται συνολική οριοθέτηση επίσης αυτών των ρεμάτων, σύμφωνα και με την τελευταία απόφαση του Συμβουλίου της Επικρατείας για το ρέμα Πικροδάφνης, κάτι που δεν γίνεται. Επομένως, κατόπιν όλων τούτων, ψηφίζουμε κατά.